Τα 5 πιο σημαντικά μαθήματα από το βιβλίο Πλούσιος Μπαμπάς, Φτωχός Μπαμπάς. Πρώτον, οι πλούσιοι έχουν διαφορετική αντίληψη για την εκπαίδευση. Η εκμάθηση του πώς να διαχειρίζονται τα χρήματα είναι εξίσου σημαντική με την εκμάθηση των διάφορων ακαδημαϊκών θεμάτων. Δεύτερον, δεν υπάρχει δεν μπορώ, καθώς είναι μία δήλωση που σε αφήνει χαμένο. Αντίθετα, το πώς μπορώ είναι μία ερώτηση που ενθαρρύνει τη δημιουργικότητα και την αναζήτηση λύσεων. Τρίτον, η πραγματική περιουσία του ανθρώπου είναι το μυαλό του. Ο τρόπος που σκέφτεσαι και προσεγγίζεις τη ζωή καθορίζει το επίπεδο της επιτυχίας σου. Έτσι, οι πλούσιοι εστιάζουν στην ανάπτυξη της σκέψης τους και αναγνωρίζουν ότι οι σκέψεις διαμορφώνουν την πραγματικότητά μας. Τέταρτον, οι πλούσιοι κάνουν το χρήμα να δουλεύει για εκείνους. Η γνώση λοιπόν για το πώς λειτουργεί το χρήμα είναι κέρια και οι πλούσιοι επενδύουν ενεργητικά το χρόνο και τα χρήματά τους στο να παράγουν εισόδημα. Και πέμπτον, ο δρόμος προς τον πλούτο απαιτεί διαρκή μάθηση, δράση και επιμονή. Εκμεταλλεύσου τις ευκαιρίες με αυτοπεποίθηση, διαχειρίσου τους κινδύνους και δες τη ζωή σου μακροπρόθεσμα χωρίς φόβο.